Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στη σημερινή παρουσίαση. Σας παρακαλώ, γράψτε μου πριν ξεκινήσουμε για την ποιότητα του ήχου, πώς ακούγεται και θα αρχίσουμε σε λιγάκι. Καλησπέρα μία ακόμα φορά. Βλέπω πως η ποιότητα είναι εντάξει. Πότε θα ξεκινήσουμε την σημερινή μας παρουσίαση. Λοιπόν, ονομάζομαι Βίτσου Μαρία και εγώ κάνω τις παρουσιάσεις κάθε Τρίτη στις 8 η ώρα το απόγευμα. Το πρώτο κομμάτι της παρουσίασής μας, όπως πάντα, αποτελεί τα νέα της εταιρείας και μετά πάμε στην δεύτερη παρουσίαση, η οποία αφορά τα πιο φρέσκα νέα της εβδομάδας, δηλαδή γεγονότα που έγιναν αυτή τη εβδομάδα ή ακόμα και την προηγούμενη που είναι σημαντικά. Και φυσικά λέμε και για τις προσφορές που τρέχουν αυτή τη στιγμή. Ξεκινήσουμε τώρα με το πρώτο κομμάτι της παρουσίασής μας. Βλέπουμε εδώ πέρα έναν πίνακα, τον οποίο φιλοτέχνησε ένας καλλιτέχνης επιστημονικής φαντασίας πριν από 100 χρόνια από την δικιά μας εποχή. Και σε αυτό το πίνακα ήθελε ουσιαστικά να απεικονίσει όπως ο ίδιος φανταζόταν το κόσμο του μέλλοντος για το πώς θα ήταν 200 χρόνια αργότερα από την δικιά του εποχή. Προέβλεψε ότι τα οχήματα θα κινούνταν πάνω από το έδαφος σε ελαφριές γραμμές, σαν αυτές που βλέπετε σε αυτόν τον πίνακα. Και επίσης ο καλλιτέχνης έκανε μια άλλη πρόβλεψη που έχει σχέση με την κατάρρευση των μεταφορών στη γη. Έκανε όμως λάθος με διαφορά 100 χρόνων, διότι πλέον αυτή είναι η δικιά μας πραγματικότητα. Έχουμε τους δρόμους και φυσικά έχουμε και τις λιμενικές περιοχές. Γνωρίζουμε όμως ότι όλα αυτά τα μέσα μεταφοράς, τα οποία διευκολύνουν τη ζωή μας, εκτός από όλα αυτά τα πλεονεκτήματα, έχουν και κάποια μειονεκτήματα. Βλέπουμε εδώ πέρα πως τα δύο πρώτα είναι η υπερφόρτωση δικτύων μεταφορών και η έλλειψη ασφάλειας. Προχωράμε στο τρίτο και κυριότερο ίσως πρόβλημα της λίστας μας, που είναι η μόλυνση του περιβάλλοντος. Και γιατί είναι το κυριότερο πρόβλημα? Γιατί, όπως και εσείς καταλαβαίνετε, για τα προηγούμενα μειονεκτήματα που είδαμε, για την έλλειψη ασφάλειας και την υπερφόρτωση δικτύων μεταφορών, εάν εμείς πάρουμε την ευθύνη και τα σωστά μέτρα σαν άνθρωποι, μπορούμε να μειώσουμε σε πολύ μεγάλο ποσοστό αυτά τα ατυχήματα, αλλά και την υπερφόρτωση και αυτά. Ενώ η μόλυνση του περιβάλλοντος είναι κάτι που δεν εξαρτάται απολύτως από εμάς. Έχει να κάνει με την φύση και εάν δεν την προστατέψουμε τώρα, μετά δεν θα μπορέσουμε να γυρίσουμε πίσω έτσι όπως ήταν πριν τα πράγματα. Ο άνθρωπος όταν κατασκευάζει δρόμους και φυσικά και άλλα πράγματα εκτός από δρόμους, κάνει εισβολή στην φύση. Η φύση έχει όμως την δικιά της ροή ύπαρξης και προσπαθεί παρόλα αυτά να αντισταθεί στον άνθρωπο. Γνωρίζουμε όμως ότι ο άνθρωπος είναι επίμονος, είναι φιλόδοξος και ξεχνά ότι καταστρέφει τον κόσμο μέσα στον οποίο ο ίδιος ζει. Το καύσιμο που χρησιμοποιεί ο άνθρωπος, όπως ξέρετε, είναι δηλητήριο για την φύση. Και ας μην ξεχνάμε πως τα οχήματα και όλα αυτά τα μέσα μεταφοράς που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας εκπέμπουν μεγάλη ποσότητα καυσαερίων, τα οποία καυσαέρια με τη σειρά τους μολύνουν το περιβάλλον και παράλληλα προκαλούν διάφορα προβλήματα στην ατμόσφαιρα. Κάποια από αυτά
αυτές τις επιπτώσεις σίγουρα έχετε ακούσει για την όξινη βροχή, που είναι παράγωγο όλων αυτών των καυσαερίων. Το επόμενο και πιο σημαντικό πρόβλημα της εποχής μας είναι η μετάβαση των σύγχρονων μεταφορών στην ηλεκτρική ενέργεια δεν θα λύσει το πρόβλημα του περιβάλλοντος, επειδή όταν εμείς συνδέουμε το αυτοκίνητό μας με μία μπρίζα, το συνδέουμε τότε με σταθμούς παραγωγής ενέργειας, οι οποίοι σταθμοί λειτουργούν φυσικά με ορυκτά καύσιμα, όπου κατά τη διάρκεια της καύσης τους απελευθερώνονται επικίνδυνα αέρια, τα οποία μολύνουν το περιβάλλον. Ένας τρόπος για να βγούμε από αυτήν την κατάσταση είναι η κατασκευή αυτοκινήτων, τα οποία αυτοκίνητα λειτουργούν με μικρότερη κατανάλωση ενέργειας. Σε διαφορετικά χρόνια, με διαφορετικούς τρόπους, οι άνθρωποι προσπάθησαν να σηκώσουν την επιφάνεια της Γης στο δεύτερο επίπεδο, στο που εκεί δεν θα υπήρχαν προβλήματα σχετικά με την τοποθέτηση των δρόμων σε λάκους, χαράνδρες, ποτάμια, δάση και άλλα φυσικά εμπόδια. Φυσικά, κατέληξαν όμως τελικά στην κατασκευή του ίδιου του δρόμου τοποθετημένου σε τεράστιους πυλώνες, σαν αυτούς που βλέπετε εδώ πέρα. Σε αυτό το σημείο όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη και την τεράστια κατανάλωση των υλικών και τα περισσότερα έξοδα φυσικά. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε εδώ ότι οι πρώτες προσπάθειες για την κατασκευή ενός τέτοιου ανάποδου δρόμου έγιναν τον περασμένο αιώνα στην Γερμανία και έχουμε και κάτι ανάλογο στις μέρες μας που βρίσκεται στην Κίνα. Το τραμ μετροχού στην οροφή διαφέρει από το τραμ του εδάφους, στο ότι καταλαμβάνει λιγότερο χώρο στο έδαφος. Το οποίο όμως είναι η μόνη διαφορά που έχει με το τραμ που χρησιμοποιούμε εμείς στην καθημερινότητά μας. Εδώ έχουμε τρεις εικόνες. Βλέπουμε αριστερά το τελεφερίκ και δεξιά έχουμε τα εναέρια βαγόνια. Αυτά τα μέσα μεταφοράς δεν έχουν τη δική τους μηχανή, αλλά σέρνονται από ένα σχοινί και δεν είναι ανεξάρτητες μεταφορές. Εδώ έχουμε ένα απόσπασμα του γενικού σχεδιαστή των τεχνολογιών χορδής Skyway Ανατόλη Γιουνίτσκι, όπου μας λέει ότι δημιουργούμε μία βιομηχανία μεταφορών και υποδομών που δεν υπολείπεται σε τίποτα αυτής των αεροπορικών, σιδηροδρομικών και οδικών μεταφορών. Αυτή είναι η μεταφορά που προέβλεψε ο καλλιτέχνης επιστημονικής φαντασίας που είδαμε νωρίτερα στην εισαγωγή μας. Είναι η υπέργεια μεταφορά, δηλαδή η μεταφορά του δευτέρου επίπεδου. Τις τεντωμένες χορδές ο άνθρωπος τις χρησιμοποιούσε εδώ και πολύ καιρό, όπως ξέρετε, δεν είναι κάποια καινούργια τεχνολογία. Εδώ βλέπουμε κάποιες φωτογραφίες που αποδεικνύει ότι ο άνθρωπος τις χρησιμοποιούσε για διάφορες χρήσεις. Με ακριβώς τον ίδιο τρόπο λειτουργούν και οι δομές της γραμμής της μεταφοράς χορδής. Τα σύρματα στήριξης που στηρίζουν τις σύγχρονες γέφυρες μπορούν επίσης να χρησιμεύσουν ως βάση για τη δομή της γραμμής της μεταφοράς χορδής. Και εδώ πέρα έχουμε μια σιδηροτροχιάς χορδής, όπου βλέπουμε τις χορδές, οι οποίες εξασφαλίζουν με την εξαιρετική αντοχή τους την ακαμψία της γραμμής και την ομαλή όλυση των οχημάτων, κάτω από τις χορδές το υλικό πλήρωσης, το περιβάλλει το εσωτερικό, το σώμα της σιδηροτροχιάς και από πάνω η κεφαλή της σιδηροτροχιάς. Λόγω της ανθεκτικότητας των στεριγμάτων και του δάφους των σιδηροτροχιών, το σύστημα μεταφοράς Skyway είναι ανθεκτικό σε πλημμύρες, κατολισθήσεις, τσουνάμι, σεισμούς και άλλες φυσικές καταστροφές, καθώς ακόμα και σε τρομοκρατικές ενέργειες που δεν πέφτουν στην κατηγορία, αλλά αξίζει να σημειωθεί και να αναφερθεί. Η τοποθέτηση της μεταφοράς χορδών πάνω από το έδαφος θα βοηθήσει να γίνουν και οι καθημερινές διαδρομές μεταφοράς πιο γρήγορες για τους επιβάτες και άνετες φυσικά και πιο ασφαλείς για το περιβάλλον. Υπάρχουν 5 τύποι κατασκευών τροχιάς σε λειτουργία στο Κέντρο Τεχνολογίας Λευκορωσίας
Και τώρα θα σας τα αναφέρω ένας προς ένα και θα σας πω τα κυριότερα πλεονεκτήματα που έχει το καθένα από αυτά. Εδώ έχουμε μια εικόνα που μας δίνει το ευέλικτο. Τα κύρια χαρακτηριστικά της ευέλικτης δομής τροχιάς είναι η απλή κατασκευή και το μικρό βάρος της. Αυτό καθιστά δυνατή την κατασκευή τροχιών σε περιοχές με δύσκολο έδαφος και σε απομακρυσμένες περιοχές. Η ευέλικτη δομή τροχιάς αποτελείται από λίγα στοιχεία, αλλά ταυτόχρονα διατηρεί και υψηλό επίπεδο λειτουργικότητας. Μία τέτοια πίστα θα ήταν μία από τις πιο προσιτές λύσεις για υπηρεσίες μεταφοράς. Το υπερελαφρύ, όπου η βάση της εξαιρετικά ελαφριάς δομής τροχιάς είναι σπυροειδής σωλήνας με σύρμα από χάλιβα υψηλής αντοχής στο εσωτερικό. Χάρη στην απρόσκοπη ένωση, οι ράγες τοποθετούνται εύκολα και η απλή κατασκευή εξασφαλίζει χαμηλό κόστος κατασκευής. Μακροπρόθεσμα, η πολύ ελαφριά δομή τροχιάς θα μπορούσε να είναι μια εναλλακτική λύση για το τελεφερίκ. Σε σύγκριση με αυτές, οι σπυροειδείς ράγες σωλήνων είναι ευκολότερο να κατασκευαστούν και φθηνότερη στη συντήρηση. Και προχωράμε στο επόμενο μας όχημα, που είναι το ημιάκαμπτο. Το χαρακτηριστικό γνώρισμα της ημιάκαμπτης δομής τροχιάς είναι η ευελιξία και η καλή ικανότητα φόρτωσης. Σε αυτή την πίστα δοκιμάζονται διάφορα μοντέλα, όπως το Unicont, το Unibus, το Unitruck και το Unibike. Το 2018, οι μηχανικοί του έργου αναβάθμισαν τη δομή της ημιάκαμπτης τροχιάς για να μπορέσει να μεταφέρει βαρύτερα μέσα μεταφοράς. Το μέγιστο φορτίο έχει αυξηθεί από 4 σε 6 τόνους ένα όχημα. Το άκαμπτο, όπου αυτή η δομή τροχιάς έχει σχεδιαστεί για αστικές και μεταφορές υψηλής ταχύτητας. Η πίστα επιτρέπει την επίτευξη ταχύτητας έως και τα 500 χιλιόμετρα την ώρα. Τα οχήματα μπορούν να κινούνται κατά μήκος της άκαμπτης δομής τροχιάς ταυτόχρονα από πάνω αλλά και από κάτω. Αυτό εξοικονομεί την κατασκευή μιας πρόσθετης πίστας. Και πάμε και στο τελευταίο αυτής της λίστας, όπου είναι το φορτίο. Στη δομή της εμπορευματικής γραμμής, οι μηχανικοί του έργου τόνισαν την δύναμη της κατασκευής. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να παρέχεται μεγαλύτερος όγκος κίνησης. Η διαδρομή στο κέντρο δοκιμών της Λευκορωσίας είναι κυκλωμένη και συνδεδεμένη με την Unitrans, όπου είναι μια μεταφορά εμπορευμάτων τύπου ζώνης. Οι αυτόματοι σταθμοί φόρτωσης και εκφόρτωσης συμπληρώνουν επίσης την δομή της τροχιάς. Εδώ έχουμε τον εφευρέτη και γενικό σχεδιαστή των τεχνολογιών χορδής Ανατόλη Νίτσκι, ο οποίος έχει αφιερώσει πάνω σε αυτό το έργο περίπου 40 χρόνια, για να μπορέσει να καταφέρει να το κάνει αυτό το έργο το οποίο βλέπουμε σήμερα. Μία ερώτηση η οποία ίσως να σας έχει γεννηθεί κατά τη διάρκεια αυτής της παρουσίασης, είναι για το πώς μπορεί η μεταφορά χορδής να λύσει τα προβλήματα του σύγχρονου κόσμου. Φυσικά, έχει πιο αποδοτικούς κινητήρες σε μια καινούργια τεχνολογία, όμως σε αυτό το σημείο πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι σε μεγάλες ταχύτητες το κύριο πρόβλημα της κατανάλωσης καυσίμου είναι η αντίσταση του αέρα. Το τροχαίο υλικό της μεταφοράς χορδής δεν έχει προβλήματα σχετικά με τις αναταράξεις του αέρα στη γη. Επίσης, ο κινητήρας μεταφοράς χορδών χρησιμοποιεί ηλεκτρική ενέργεια και δεν κάνει επιβλαβείς εκπομπές στην ατμόσφαιρα. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό, καθώς τονίσαμε πριν το πόσο σημαντικό είναι το όχημά μας να είναι φυσικά αποδοτικό, αλλά και να είναι και φιλικό προς το περιβάλλον. Επίσης, είναι 3 φορές πιο αποδοτικός από έναν κινητήρα εσωτερικής καύσης και φορτίζεται από φιλικά προς το περιβάλλον ήδη ενέργειες. Την αιωλική, την ηλιακή και τη γεωθερμική ενέργεια. Η τοποθέτηση του οχήματος πάνω από το έδαφος επιτρέπει επίσης και την βελτίωση της αεροδυναμικής τοπόδοσης κατά τουλάχιστον 2 φορές περισσότερο και επομένως την αύξηση της εξοικονόμησης ενέργειας. Ο αεροδυναμικός συντελεστής από τις έλεγχουσες μονάδες υψηλής ταχύτητας Skyway είναι μόνο 0,06 και μία υπερυψωμένη αερογέφυρα μπορεί επίσης να κατασκευαστεί σε οποιαδήποτε έδαφος από οροσειρές έως ερήμους και ζούγκλες. Το μόνο που χρειάζεται είναι να εγκατασταθούν τα στηρίγματα και εκατομμύρια εκτάσεις εφορής γης κάτω από τις γραμμές θα παραμείνουν ανέγκυχτες και θα μπορέσουν να χρησιμοποιηθούν για τη γεωργία και για άλλες ανθρώπινες δραστηριότητες.
Κάθε στοιχείο του συστήματος μεταφοράς χορδών παίζει σημαντικό ρόλο και η τοποθεσία πάνω από το έδαφος δεν είναι απλώς μία λύση σχεδιασμού, αλλά είναι και μία λύση μηχανικής που δικαιολογείται από τεχνολογικά πλεονεκτήματα. Και εδώ έχουμε τα υπολογισμένα δεδομένα δύο τύπων μεταφοράς χορδών του δεύτερου επίπεδου, όπου βλέπουμε στην πρώτη εικόνα το όχημα το οποίο που προορίζεται για αστική χρήση και παίρνει 14 άτομα το βαγόνι και φτάνει 100 χιλιόμετρα την ώρα, ενώ το δεύτερο όχημα, το οποίο είναι για μεγάλες αποστάσεις, παίρνει 6 άτομα την ώρα. Άλλο ένα ερώτημα το οποίο ίσως να έχετε είναι για το πώς εξασφαλίζει διασφάλεια των επιβατών οι οποίοι ανεβαίνουν πάνω από το έδαφος. Εδώ έχουμε ένα διάγραμμα το οποίο μας δείχνει την επικινδυνότητα που έχει το καθένα από τα παρακάτω μέσα μαζικής μεταφοράς και βλέπουμε πως το μεγαλύτερο ποσοστό εδώ το έχουν οι οδικές μεταφορές. Τα οχήματα της Skyway βλέπουμε όμως ότι έχουν το μικρότερο ποσοστό και αυτό κυρίως οφείλεται στο γεγονός ότι οι πίστες χορδών εκτείνονται από 4 και 15 μέτρα πάνω από το έδαφος. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, αποτρέπει τυχόν σύγκρουση οχημάτων με άλλα ζώα, ανθρώπους και μειώνει δραματικά τον αριθμό των ατυχημάτων. Η περιοχή γύρω από τους δρόμους της σειράς θα παραμείνει επίσης ανέγκυχτη, δηλαδή τα υδάτινα σώματα και τα φυσικά οικοσυστήματα θα διατηρηθούν. Και αυτό είναι σημαντικό γιατί, όπως ξέρετε, στην κατασκευή ενός έγχρονου δρόμου είναι απαραίτητο να μετακινηθούν τεράστιες μάζες εδάφους ή ακόμα να γίνουν εκρήξεις σε βράχους. Η υπέργεια μεταφοράς χορδής λύνει αυτά τα προβλήματα καθώς δεν χρειάζονται να πάρθουν τέτοια μέτρα. Εδώ έχουμε τη σύγκριση Skyway με τα υπάρχοντα μέσα μεταφοράς και πάνω σε αυτά που θα βασιστούν πάνω σε αυτά τα εικονίδια, τώρα θα ακολουθήσουν διαγράμματα τα οποία θα τα αναλύσουμε ένα προς ένα. Και πάμε στο πρώτο μας διάγραμμα, το οποίο είναι σχετικά με τις κεφαλούχες δαπάνες. Βλέπουμε πως το μεγαλύτερο ποσοστό το έχει το όχημα το οποίο λειτουργεί με μαγνητική αίωση. Και βλέπουμε, ας πούμε, κάποια άλλα οχήματα, τις αντικές μεταφορές που έχουν πολύ μεγάλη διαφορά, το σιδηρόδρομο και φυσικά τα οχήματα της Skyway με το μικρότερο ποσοστό. Σε αυτό εδώ το δεύτερο διάγραμμα έχουμε μεγαλύτερα ποσοστά σε όλα τα μέσα μεταφοράς. Προχωράμε στο επόμενό μας διάγραμμα, το οποίο είναι σχετικά με την περιβαλλοντική μόλυνση. Και βλέπουμε πως το μεγαλύτερο ποσοστό εδώ πέρα το έχουν οι οδικές μεταφορές, που αν θυμάστε είχαν το μεγαλύτερο ποσοστό και στην επικινδυνότητα. Δηλαδή, οδικές μεταφορές ουσιαστικά δεν είναι επικίνδυνες μόνο για το περιβάλλον, αλλά και για τους ανθρώπους. Βλέπουμε πόσο μεγάλη διαφορά έχουν με τα υπόλοιπα μέσα μεταφοράς. Εδώ τώρα, σύμφωνα με αυτό το διάγραμμα, το τελεφερίκ κάνει τη μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας. Μετά το τελεφερίκ βλέπουμε και άλλα μέσα μεταφοράς, όπως το όχημα που λειτουργεί μαγνητική αίωση, το αεροπλάνο, βλέπουμε τις οδικές μεταφορές, το σιδηρόδρομο και τέλος και πάλι, για μια ακόμη φορά, το όχημα της Skyway με το μικρότερο ποσοστό, που είναι το πράσινο. Στη μεταφορική ικανότητα βλέπουμε όμως ότι το όχημα της Skyway για πρώτη φορά έχουν το μεγαλύτερο ποσοστό, όμως εδώ, ας μην ξεχνάμε που ότι το διάγραμμα θέλει να δείξει κάτι θετικό και όχι κάτι αρνητικό. Βλέπουμε ότι μετά το Skyway ακολουθούν το μετρό και με πολύ μεγάλη διαφορά το τραμ. Και τώρα σε αυτό το τελευταίο διάγραμμα βλέπουμε πως το Skyway είναι σχεδόν τόσο γρήγορα όσο και το αεροπλάνο και αν μετρήσουμε το χρόνο που θέλουν οι επιβάτες για να επιβιβαστούν, τότε σίγουρα το Skyway κατοχυρώνει την πρώτη θέση ως το πιο γρήγορο, οικονομικό και ασφαλές μεταφορικό μέσο. Και τώρα φεύγουμε λίγο από τα διαγράμματα και θέλω να σας δείξω και λίγο αυτό το όχημα, όπου είναι οι εκδοχές μεγάλων εμπορευματοκιβωτίων αλλά και μικρών φορτίων
τα οποία σας ανέφερα λίγο νωρίτερα. Το Unicorns με μάζα 50 τόνων και ικανότητα μεταφοράς 35 τόνων φτάνει τα 120 χιλιόμετρα την ώρα, παρόλο τους τόνους που κουβαλάει, μπορεί να πάει πάρα πολύ γρήγορα. Και είναι ουσιαστικά, όπως ίσως θα έχετε καταλάβει, τα φορτηγά που έχει σχεδιάσει η εταιρεία. Πριν από την είσοδο στην αγορά, κάθε όχημα και ειδικά αυτά που σχετίζονται με τη μεταφορά ανθρώπων πρέπει να περάσουν από πολλές δοκιμές. Η τεκμηρίωση που επιβεβαιώνει ότι η μεταφορά χορδής έχει περάσει αυτές τις δοκιμές μπορεί να βρεθεί εύκολα στην ιστοσελίδα. Μέχρι στιγμής έχουν κατασκευαστεί και σχεδιαστεί 12 είδη μεταφοράς, τα οποία έχουν περάσει με επιτυχία την πιστοποίησή τους. Αναμένονται άλλα 4 είδη, τα οποία θα παρουσιάσει η εταιρεία στο προσεχές μέλλον. Η τεχνολογία μεταφοράς χορδής έχει λάβει πάνω από 80 διπλώματα, 83 ουσιαστικά, ευρεσιτεχνία σε 18 χώρες από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής μέχρι και την Κίνα. Και εδώ βλέπουμε κάποια από αυτά. Αναμφισβήτητα, ένα άτομο δεν μπορεί να πραγματοποιήσει ένα τόσο τιτάνιο έργο σε χρόνο ρεκόρ και γι' αυτό το σκοπό ιδρύθηκε στο Μίνσκ η εταιρεία Unisk Extreme Technologies, όπου από το 2019 στην εταιρεία εργάζονται πάνω από 1.000 ειδικοί υψηλής ειδίκευσης. Στην δική μας παραγωγή έχουν ήδη σχεδιαστεί και κατασκευαστεί 11 σύνθετα μηχανήματα, εμπορευματικά και επιβατικά, αστικά και πυραστικά, υψηλής ταχύτητας καθώς και υπερυψηλής ταχύτητας. Κοντά στο Μίνσκ βρίσκεται το Εκατέχνα Πάρκ, όπου είναι ο πρώτος χώρος δοκιμής πιστοποίησης και επίδειξης. Κάθε χρόνο διοργανώνεται το ΕΚΑΦΕΣΤ, όπου χιλιάδες επενδυτές από όλο τον κόσμο συγκεντρώνονται σε αυτό το χώρο για να δουν με τα μάτια τους τα επιτεύγματα της εταιρείας, να ενημερωθούν σχετικά με τα μελλοντικά πλάνα της εταιρείας και να κάνουν βόλτα με τα οχήματα που εκτίθενται σε αυτό το χώρο. Το Σεπτέμβριο του 2018 άρχισε η κατασκευή του καίνου καινοτομία Skyway στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα και συγκεκριμένα στα Εμμυράτα της Σάρζα. Η μεταφορά στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα θα είναι μια άλλη απόδειξη ότι αυτή η τεχνολογία μπορεί να λειτουργήσει σε οποιαδήποτε κλιματική ζώνη του πλανήτη. Η τεχνολογία αυτή ενσωματώνεται εύκολα και χάρη στον απλό σχεδιασμό της, οι χορδές μπορούν να τοποθετηθούν σε πυκνοκατοικημένες πόλεις χωρίς να παρεμβαίνουν στην υπάρχουσα υποδομή. Η εταιρεία σχεδιάζει όχι μόνο την εκπώνηση των μεταφορών, αλλά υπάρχουν και έργα για οικολογικά κτίρια καθώς και για χώμα με μοναδικές γόνιμες ιδιότητες. Και φυσικά οι γραμμικές πόλεις, οι οποίες είναι μια νέα λέξη στον πολεοδομικό σχεδιασμό. Εδώ βλέπουμε όλες αυτές τις εταιρείες που σίγουρα όλοι σας γνωρίζετε και έχετε δει. Το κοινό που έχουν αυτές οι εταιρείες είναι ότι κάποτε ξεκίνησαν όλες τους από το μηδέν. Στην αφετηρία τους ποτέ κανένας δεν φανταζόταν ότι μία μέρα θα έφταναν στο επίπεδο που βρίσκονται σήμερα και θα είχαν τόσα πολλά επιτεύγματα. Έτσι και η εταιρεία Skyway ξεκίνησε και αυτή σιγά σιγά σαν μία ιδέα, μετά εξελίχθηκε σε έργο και πλέον είναι αυτό που βλέπουμε σήμερα και καθημερινά ακούμε για τα επιτεύγματα που καταφέρνει. Και γι' αυτό θα δείτε πως μια μέρα η εταιρεία μας θα φτάσει και αυτά τα μεγάλα ονόματα, καθώς έχει πολλά πράγματα να προσφέρει στην ανθρωπότητα. Και κάποτε και εμείς θα είμαστε περήφανοι που, ή μάλλον ήδη είμαστε περήφανοι που είμαστε μέρος αυτής της εταιρείας. Και γι' αυτό μη χάνετε την ευκαιρία σας, επενδύστε όσο ακόμα υπάρχει χρόνος, διότι οι μετοχές αφού βγουν στο IPO δεν θα έχουν τις ίδιες τιμές με αυτές που έχουν τώρα, αλλά η τιμή τους θα ανεβαίνει καθώς θα ανεβαίνει και η αξία της εταιρείας. Και τώρα ας κάνουμε μία μικρή σύνοψη για αυτή την πρώτη παρουσίαση.
Η υπέργεια μεταφορά Skyway είναι καινοτόμα, υψηλής ταχύτητας, ασφαλής, οικονομική, εύκολα προσαρμοσμένη και πάνω απ' όλα είναι φιλική προς το περιβάλλον, διότι σκέφτεται τον άνθρωπο και τις ανάγκες του, αλλά παράλληλα σκέφτεται και τον πλανήτη μας και τον φροντίζει. Τώρα πριν προχωρήσουμε στην δεύτερη παρουσίαση, να υπενθυμίσω πως εδώ πέρα υπάρχει και το chat, όπου μπορείτε να γράφετε τις παρατηρήσεις σας. Και θα προχωρήσουμε τώρα στην παρουσίαση. Πάμε στο πρώτο μας νέο, το οποίο είναι ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στις 20 του μηνός. Στον ιστότοπο της Εταιρείας Προγραμματιστή Μεταφορών δημοσιεύτηκε η συνέντευξη με την Διευθύνουσα Σύμβουλο Ναντζέστα Κασάριβα, όπου σε αυτό το άρθρο μπορείτε να διαβάσετε τις ερωτήσεις που υπόθηκαν σε αυτή την συνέντευξη και προφανώς τις απαντήσεις της σύμβουλου. Κάποιες από τις ερωτήσεις που υπόθηκαν ήταν ποιες ερωτήσεις κάνουν πιο συχνά οι επισκέπτες της έκθεσης, όπου απάντησε η κυρία Ναντζέστα Κασάριβα ότι παλιότερα οι άνθρωποι ρωτούσαν για το πώς λειτουργεί η μεταφορά χορδών. Τώρα ρωτούν για το πώς κοστίζει η κατασκευή και η λειτουργία του συγκροτήματος μεταφορών και υποδομών και πού μπορούν να επικοινωνήσουν για να συζητήσουν τις λεπτομέρειες συμφωνίας. Μία άλλη ερώτηση ήταν για το ποιες εκθέσεις ήταν οι πιο επιτυχημένες για την εταιρεία, όπου η απάντηση ήταν το Inatrans του 2016, το Inatrans του 2018, η παγκόσμια κυβέρνηση κορυφής 2019 στο Ντουμπάι, όπου εκεί το Unicar και το Unibike παρουσιάστηκαν στους υψηλόβαθμους αξιωματούχους, συμπεριλαμβανομένου του Σέιχη του Ντουμπάι, και φυσικά το Expo του 2020, όπου επισκέπτες από όλον τον κόσμο επισκέφτηκαν το κέντρο δοκιμών στη Σάρτζα και δοκίμασαν τη μεταφορά στην πράξη. Αυτή ήταν και η πιο επιτυχημένη έκθεση από όλες τις προηγούμενες. Δεν θα μπω τώρα σε περισσότερες λεπτομέρειες σε αυτή την συνέντευξη. Θα το πω τώρα αλλά και μετά. Υπάρχουν links για όλα τα άρθρα που λέμε εδώ πέρα στα chat που έχουμε για τους επενδυτές και συνεργάτες της εταιρείας. Και ή αλλιώς μπορείτε μόνοι σας να μπείτε στο δικό σας back office και να πατήσετε στο news και να διαβάζετε τα νέα. Εκεί μπορείτε να βρείτε το σχετικό άρθρο, αλλά και τα άλλα άρθρα και να τα διαβάσετε με όλες τις λεπτομέρειες που έχουν. Εδώ θα αναφέρουμε τα πιο βασικά κομμάτια. Και με αυτό προχωράμε στο επόμενο μας νέο, το οποίο δημοσιεύτηκε στις 21.09. Και έχει να κάνει με την μετάβαση σε ένα νέο στάδιο ανάπτυξης, όπου η Skyway Community θα υποβληθεί σε ένα ορόσημο rebranding της εταιρείας. Το 2020 ήταν μια χρονιά μετασχηματισμού για την κοινότητα Skyward, όπου καθορίστηκαν βασικές στρατηγικές κατευθύνσεις, κυκλοφόρησε μια νέα πλατφόρμα προσαρμογής και εκπαίδευσης, διαμορφώθηκε η οργανωτική δομή της εταιρείας, ξεκίνησε ο μετασχηματισμός της κοινότητας Skyward Community, οι ισχυρότεροι επαγγελματίες σε προσλήψεις, marketing, πωλήσεις, οικοδόμηση κοινότητας και πολλά άλλα. Η διαδικασία πλήρους αλλαγής επωνυμίας όλων των υλικών πόρων θα υλοποιηθεί σταδιακά σύμφωνα με τον οδικό χάρτη για το rebranding. Στο μέλλον, όλες οι επικοινωνίες και αλληλεπιδράσεις εντός της Skyward Community και για λογαριασμό της προς την εξωτερική αγορά και τους πόρους θα κυκλοφορούν αποκλειστικά στο στυλ του νέου brand book. Οι νέοι τα καινούργια rules, κανόνες θα δημοσιευτούν και στο δικό σας προσωπικό γραφείο. Και άλλο ένα άρθρο, το οποίο δημοσιεύτηκε στις 22 του μηνός,
Έχει να κάνει με την αντιπροσωπεία του Dubai Roads and Transport Authority, η RTA, που την έχουμε αναφέρει και τέσσερις φορές εδώ πέρα, όπου παρουσίασε το σχέδιό της για τις δημόσιες συγκοινωνίες και το μοντέλο Unibike στην Διεθνή Έκθεση Natrans 2022 στο Βερολίνο. Υπενθυμίζουμε ότι τώρα βρίσκονται σε εξέλιξη προετοιμασίες για τον διαγωνισμό αυτής της εταιρείας, της RTA, για την κατασκευή των σιδηροδρομικών γραμμών στο Ντουμπάι. Έχουν ήδη επιλογή 5 προτάσεις από 30 υποψήφιους συμπεριλαμβανομένης της μεταφοράς χορδών. Και πριν κλείσουμε, να υπενθυμίσω ότι μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου η προσφορά Join 24 Plus είναι ακόμα διαθέσιμη στο προσωπικό σας γραφείο. Και όπως είπα πριν, μπορείτε να πάτε να διαβάσετε με όλες τις λεπτομέρειες τα νέα στο δικό σας γραφείο. Προσωπικό γραφείο ή αλλιώς να πατήσετε το link που υπάρχει στο δικό σας που υπάρχει στο chat. Άμα υπάρχει κάποια ερώτηση, μπορείτε να μου γράψετε μισό λεπτό και θα κλείσουμε τη σημερινή μας παρουσίαση. Υπάρχει άλλο ένα νέο, το οποίο θα το επεξεργαστούμε τώρα και θα το ανεβάσουμε και αυτό στα chat. Έχει να κάνει με προσφορά και γι' αυτό όσοι ενδιαφέρεστε, τώρα που θα κάνουμε την ανάρτηση, σας συνιστώ να το διαβάσετε. Οπότε για σήμερα σας καληνυχτίζω και θα ξαναπούμε την επόμενη Τρίτη στις 8 η ώρα το απόγευμα, όπως πάντα. Καλό σας βράδυ και σας εύχομαι ένα καλό υπόλοιπο της εβδομάδας.